Καλησπέρα σας, Μάρκος από την MD Detailing. Μία από τις πιο συχνές και πάρα πολύ σημαντικές, ίσως από τις πιο σημαντικές ερωτήσεις που υπάρχει στη βιομηχανία και στους εγκαταστάτες και στους εφαρμοστές, στους ιδιώτες, στους επαγγελματίες, σε όλους. Καταλαβαίνω, κατανοώ τους λόγους. Εγώ θα σας πω εδώ καθαρά τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Πόσα οχήματα βγάζουμε με ένα μπουκαλάκι των 30 ml, πόσα οχήματα βγάζουμε με ένα μπουκαλάκι των 50 ml. Γιατί η βιομηχανία κατά 99,99% έχει 30 ml μπουκάλι και 50 ml μπουκάλι. Το λογικό θα ήταν, παίρνω 30 ml και κάνω μία στρώση. Αν θέλω διπλάσια ποσότητα, το επόμενο ήταν λογικό να βγάλουν 60 ml ή 90 ml. Όμως το επόμενο νούμερο από τα 30 ml είναι τα 50. Θα σας πω γιατί. Με μία συσκευασία των 50 ml πρέπει να βγάζουμε ένα μικρό έως το πολύ μεσαίο όχημα, 20, 25 και 30 ml. Με μία συσκευασία των 50 ml θα πρέπει να βγάζουμε σε όλες τις βαμμένες επιφάνειες, ανάλογα το χώρο, ένα όχημα μεσαίας, μεγάλης ή πολύ μεγάλης κατηγορίας. Δηλαδή με 35, 40 και 50 ml. 40, 45, 50 ml. Δεν είναι σχεδιασμένες οι κεραμικές επιστρώσεις των 30 ml για να καλύψουν ένα SUV ή δύο μεσαία οχήματα. Δεν είναι σχεδιασμένες οι κεραμικές επιστρώσεις των 50 ml για πάνω από ένα πολύ μεγάλο όχημα. Εντάξει, 40-45 ml, εκεί περίπου ένα πολύ μεγάλο SUV θα πρέπει να καλυφθεί. Είναι τρομερά σημαντικό αυτό που σας λέω, γιατί έχει πολύ σοβαρά τεχνικά ζητήματα, αυτά που τα έχουμε ξαναναλύσει και σε σεμινάρια, γιατί η ποσότητα κεραμικής επίστρωσης που πρέπει να πέσει σε ένα δεδομένο όγκο χώρου για να αφήσει η κεραμική επίστρωση πάνω αυτά που έχει σχεδιάσει ο χημικός και η εταιρεία να κάνει, είναι αυτή η αναγκαία ποσότητα. Το καταλαβαίνω, το ξέρω ότι το χέρι μας κοροϊδεύει. Δηλαδή είναι τόσο παχές, ας το πούμε, οι κεραμικές, τόσο oily πάνω, που με μερικές σταγόνες από το χέρι μας μπορούμε να καλύψουμε πολύ μεγαλύτερα πάνελ και θα σκουπιστούν σωστά, θα κάνουν σωστό cure, και δεν θα βλέπουμε κανένα πρόβλημα, και ας έχουμε χρησιμοποιήσει τη μισή ποσότητα για ένα αμάξι από 30 ml. Όμως αυτός είναι ο λόγος που υπάρχουν 30 και 50 και όχι 30 και 60 ή 30 και 90, και μετά πάμε 100 και 150 ml συνήθως, κατά 99% των εταιριών. 30 ml πρέπει να βγάζουν ένα μικρό μεσαίο όχημα, δηλαδή 20-25 με 30 ml μέχρι να πάμε. Το καταλαβαίνετε τι είναι μεσαίο όχημα, δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε ακριβώς. 50 ml θα πρέπει να φύγουν